Καλώς ήρθατε στο 15ο βίντεο της σειράς μας για το Lean 4. Στα προηγούμενα βίντεο είδαμε τις υπολογιστικές αποδείξεις και τις τακτικές Rewrite και Simplify για την αποτελεσματική διαχείριση ισοτήτων. Σήμερα θα εμβαθύνουμε σε ένα θεμελιώδες κομμάτι του Lean που οδηγεί αυτές τις λειτουργίες, τις Type Classes και ειδικότερα την Trans Type Class. Θα δούμε πώς μας επιτρέπει να ορίζουμε και να χρησιμοποιούμε την ιδιότητα της μεταβατικότητας για οποιαδήποτε σχέση, ακόμα και τις δικές μας. Πριν μιλήσουμε συγκεκριμένα για την Trans Type Class, ας δούμε τι είναι γενικά ένα Type Class στο Lean 4. Στο Lean 4, μια Type Class είναι ένας τρόπος να ορίσουμε διεπαφές, interfaces, για πολυμορφικές συναρτήσεις. Ουσιαστικά, ομαδοποιεί τύπους με βάση κοινές λειτουργίες, όπως η Add Class για τύπους που υποστηρίζουν την πρόσθεση. Δηλαδή μπορούμε να αναφερθούμε σε όλους τους τύπους που υποστηρίζουν, δηλαδή έχουν υλοποιήσει, την διεπαφή Add. Τα instances παρέχουν συγκεκριμένες υλοποιήσεις για αυτούς τους τύπους. Τα βασικά σημεία των type classes είναι: πρώτον, ad hoc πολυμορφισμός. Αυτό σημαίνει ότι επιτρέπονται διαφορετικές υλοποιήσεις για διαφορετικούς τύπους, ακόμη και αν αυτή δεν γίνεται ρητά. Αλλιώς ορίζεται η πρόσθεση στους φυσικούς αριθμούς, αλλιώς στους μηγαδικούς και αλλιώς στους πίνακες. Δεύτερον, υποστηρίζεται το type inference, δηλαδή το Lean βρίσκει αυτόματα το σωστό instance και την σωστή υλοποίηση. Τρίτον, υποστηρίζονται οι ιεραρχικές δομές, δηλαδή μια type class μπορεί να επεκταίνει μια άλλη type class. Κάνοντας έναν παραλληλισμό με imperative γλώσσες όπως η Java ή η C# βλέπουμε τα εξής. Πρώτον, τα type classes είναι παρόμοια με τα interfaces, αλλά η μεγάλη διαφορά είναι τα interfaces δεν έχουν ad hoc πολυμορφισμό, δηλαδή πρέπει να υλοποιηθούν ρητά για κάθε τύπο. Δεύτερον, δεν υπάρχει αυτόματο inference και τρίτον, είναι λιγότερο ευέλικτες, καθώς δεν έχουν αυτόματον instance resolution όπως τα type classes. Ας δούμε όμως ένα παράδειγμα. Στο κομμάτι του κώδικα που είναι highlighted, έχουμε ορίσει ένα type class. Το add, που έχει μια συνάρτηση add η οποία παίρνει δύο ορίσματα τύπου α και επιστρέφει ένα στοιχείο τύπου α. Στην συνέχεια δηλώνουμε ένα instance της add για τον τύπο add, υλοποιώντας την add με την ενσωματωμένη πρόσθεση των φυσικών αριθμών. Αυτό επιτρέπει στο Lean να γνωρίζει πώς να προσθέτει φυσικούς αριθμούς και προσθέτει τους φυσικούς αριθμούς σε μια μεγάλη κατηγορία τύπων που υποστηρίζουν την πρόσθεση και είναι όσοι τύπου έχουν ένα instance τύπου add. Τι είναι όμως η Trans Type Class? Είναι ένας τρόπος να κωδικοποιήσουμε τη μεταβατική ιδιότητα για οποιαδήποτε σχέση στη Lean. Αν έχουμε μια σχέση R, παραδείγματος χάριν την ισότητα, ή την σχέση μεγαλύτερο ίσο, τότε το Trans R λέει στη Lean ότι αν το α είναι σε R σχέση με το β και το β είναι σε R σχέση με το σ, τότε και το α είναι σε R σχέση με το σ. Εδώ βλέπουμε επισημασμένη έναν απλοποιημένο ορισμό της Trans Type Class. Η Trans ορίζεται για κάθε τύπο R, όπου R μια διαδική σχέση όπως η ισότητα. Αυτό που χρειάζεται ο τύπος είναι να οριστεί μια συνάρτηση trans, όπου τι κάνει αυτή η συνάρτηση? Αν της δοθούν οι αποδείξεις των α σε σχέση R με το β και β σε σχέση R με το σ, τότε αυτή θα παράγει μια απόδειξη της α σε σχέση R με το σ. Πώς συνδυάζονται οι trans με τα calc blocks? Αν λοιπόν η Lean δει σε ένα calc block τις παρακάτω ισότητες, ξέρει ότι επειδή η ισότητα, που είναι μια διαδική σχέση, υποστηρίζει τον τύπο trans, όταν δει α ίσον β και β ίσον σ, τότε μπορεί να συμπεράνει ότι α ίσον σ. Όπως βλέπουμε, η μεταβατικότητα της ισότητας για τον τύπο trans ορίζεται απλά μέσω της χρήσης του θεωρήματος μεταβατικότητας της ισότητας, το EQ-trans. Με όμοιο τρόπο, μπορούμε να ορίσουμε την υλοποίηση της διαδικής σχέσης μικρότερο ή ίσο από ένα instance τύπου trans, όπως βλέπουμε στο παράδειγμα, όπου κάνουμε χρήση του λίμματος LT-trans. Ας δούμε τώρα ένα παράδειγμα μιας μεταβατικής σχέσης που θα δημιουργήσουμε από την αρχή. Η σχέση αυτή θα είναι η διαιρετότητα στους φυσικούς αριθμούς. Την σχέση αυτή θα την ορίσουμε σαν μια διαδική συνάρτηση από τους φυσικούς αριθμούς στον χώρο των προτάσεων και ο ορισμός είναι αυτός που βλέπουμε στην οθόνη. Αν έχουμε δύο φυσικούς αριθμούς, η συνάρτηση divides θα τους αντιστοιχίσει στην πρόταση υπάρχει κάπα τέτοιο ώστε κάπα επί χ ίσον με ψ.
Πριν προχωρήσουμε στην απόδειξη ότι η σχέση αυτή είναι μεταβατική, ας δούμε ποια μορφή έχει η απόδειξη μιας υπαρξιακής πρότασης, γιατί ακόμη δεν έχουμε ασχοληθεί με τον υπαρξιακό ποσοδείκτη. Η υπαρξιακή απόδειξη αποτελείται από δύο στοιχεία. Τον μάρτυρα, witness, που είναι το στοιχείο που ικανοποιεί την πρόταση, και τον υπολογισμό, που παίρνει το στοιχείο αυτό και αποδεικνύει το δεύτερο κομμάτι της υπαρξιακής πρότασης. Στην περίπτωση της διαιρετότητας, μια απόδειξη ότι το χ διαιρεί το ψ θα είναι να βρούμε ένα κ και αυτό το κ να το δώσουμε στον υπολογισμό κ επί χ ίσον με ψ, που θα πρέπει να ισχύει ταυτολογικά. Πάμε τώρα να αποδείξουμε ότι η διαιρετότητα είναι μεταβατική. Έχουμε δύο υποθέσεις. Την H1 που λέει ότι το χ διαιρεί το ψ και την H2 που λέει ότι η ψ διαιρεί τη z. Η H1 λοιπόν έχει δύο κομμάτια. Τον μάρτυρα K1 και τον υπολογισμό K1 επί χ ίσον ε ψ. Όμοια η H2 έχει τον μάρτυρα K2 και τον υπολογισμό K2 επί ψ ίσον εσυντ. Το let K1, D1 μέσα σε αγγείλες ίσον H1 μας λέει αποσυσκευάστε την υπαρξιακή απόδειξη H1 στον μάρτυρα K1 και την απόδειξη Δ1. Το ίδιο συμβαίνει και στην επόμενη γραμμή. Στην τελευταία κατασκευάζουμε μια απόδειξη ότι το χ διαιρεί το z. Για να γίνει αυτό, χρειαζόμαστε ένα μάρτυρα και ένα υπολογισμό. Σαν μάρτυρα παίρνουμε το K1 επί K2 και σαν απόδειξη θα χρησιμοποιήσουμε την μέθοδο rewrite με τις προτάσεις μέσα στις αγγείλες. Ο στόχος της απόδειξης είναι να δείξουμε ότι K1 επί K2 επί χ ίσον z. Το rewrite θα ξεκινήσει από τη αριστερή πλευρά και θα αντικαταστήσει το K1 επί K2 που είναι μέσα σε παρένθεση και όλο αυτό με το χ, με το K2 επί K1 και όλο αυτό επί χ, κάνοντας χρήση της αντιμετάθεσης των K1 και K2. Το επόμενο βήμα είναι η χρήση της προσετεριστικής ιδιότητας και το αριστερό μέρος θα γραφτεί σαν K2 επί εντός παρένθεσης K1 επί χ. Τώρα έρχεται η ώρα να γίνει χρήση της Δ1 αντικαθιστώντας το K2 επί ψ με το z και έχουμε ότι z ίσον z που ισχύει. Έτσι λοιπόν κατασκευάσαμε την απόδειξη της μεταβατικότητας της διαιρετότητας. Επόμενο βήμα είναι να δηλώσουμε ότι η σχέση divides είναι ένα instance της type class trans. Αυτό γίνεται με την παρακάτω δήλωση instance και το περίεργο είναι ότι σε αυτή επαναλαμβάνουμε 3 φορές τον τύπο της διαδικής σχέσης divides, ενώ θα περιμέναμε ότι θα αρκούσε απλά μια φορά να δώσουμε τον τύπο της divides. Αυτό όντως θα ήταν ακριβές αν η trans είχε οριστεί όσο απλά την ορίσαμε εμείς στο αρχικό μας παράδειγμα. Αν όμως κάνουμε ένα check στον πραγματικό ορισμό της trans, θα δούμε ότι αυτή δεν ορίζεται μόνο για μια διαδική σχέση, αλλά για 3, επιτρέποντάς μας να γράψουμε προτάσεις όπως αν το α είναι σε R1 σχέση με το β και το β είναι σε R2 σχέση με το γ, τότε το α είναι σε R3 σχέση με το γ. Στην περίπτωσή μας, οι σχέσεις R1, R2 και R3 είναι η ίδια σχέση της διαιρετότητας και αυτός είναι ο λόγος που παρουσιάζεται 3 φορές. Όλη αυτή η προεργασία είναι απαραίτητη για να δούμε στο επόμενο βίντεο πώς τα calc blocks λειτουργούν με κάθε μεταβατική σχέση που υλοποιεί την trans και όχι μόνο με την ισότητα. Πριν κλείσουμε αυτή την ενότητα, θα αποδείξουμε την πολύ απλή σχέση που φαίνεται στην οθόνη. Την divides multiple. Αυτή μας λέει ότι αν k και χ είναι φυσικοί αριθμοί, τότε το χ διαιρεί το k επί χ. Η απόδειξη αυτής της πρότασης δίνεται παρουσιάζοντας ένα μάρτυρα και μια απόδειξη του ζητουμένου. Στην περίπτωσή μας, ο μάρτυρας είναι προφανώς το ίδιο το k και η απόδειξη είναι από την ανακλαστικότητα της ισότητας. Με αυτή την απόδειξη ολοκληρώνεται το 15ο βίντεό μας για το Lean 4. Είδαμε πώς οι type classes και ειδικά οι trans αποτελούν τη βάση για τη μεταβατικότητα των σχέσεων, επιτρέποντάς μας να γράφουμε κομψές και αυτοματοποιημένες αποδείξεις.
Μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο βίντεο, όπου θα εξερευνήσουμε ακόμα περισσότερες δυνατότητες του Lean. Κάνετε like και subscribe, βοηθώντας και άλλους να βρουν αυτά τα βίντεο και το κανάλι να μεγαλώσει.